Οι Οθωμανοί γενίτσαροι απέκτησαν τη φήμη ατρόμητων και αδίστακτων πολεμιστών, ανίκητοι στη μάχη, ανελαίητοι απέναντι στους αιχμαλώτους. Όμως οι γενίτσαροι δεν ήταν απλώς ένας στρατός, ήταν ένα ολόκληρο κοινωνικό στρώμα, παράξενο και εξωτικό, όχι μόνο με τα σημερινά μας μέτρα, αλλά ακόμη και για την ίδια την Οθωμανική Αυτοκρατορία που υπηρετούσαν. Στρατολογούνταν κυρίως από κατακτημένους χριστιανικούς πληθυσμούς της Αυτοκρατορίας, θεωρούνταν προσωπική ιδιοκτησία του Σουλτάνου και, σύμφωνα με τις πηγές, δεν τηρούσαν πάντοτε ούτε τους θρησκευτικούς κανόνες που υποτίθεται ότι υπηρετούσαν. Στη μάχη δεν προχωρούσαν με σημαίες, αλλά με καζάνια, κάτω από εκοφαντική μουσική που περισσότερο τρόμαζε παρά ενθάρρυνε. Ας δούμε λοιπόν ποιοι ήταν πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι. Πριν συνεχίσουμε, μια μικρή σημείωση. Αυτό το βίντεο είναι συνειδητά πιο σύντομο από τα προηγούμενα. Όχι επειδή είναι λιγότερο σημαντικό, το αντίθετο, αλλά γιατί ορισμένες ιστορίες λειτουργούν καλύτερα όταν λέγονται πιο πυκνά, χωρίς παρεκκλήσεις και χωρίς περιττές λεπτομέρειες. Αν σας αρέσει αυτός ο ρυθμός και αυτή η μορφή αφήγησης, γράψτε το στα σχόλια. Αν πάλι προτιμάτε τις μεγάλες και πιο αναλυτικές εκδοχές, θέλω επίσης να το ξέρω. Το κανάλι εξελίσσεται μαζί σας. Μαζί σας είναι η ακρισία. Είστε στο κανάλι όπου οι ενδιαφέρουσες ιστορίες δεν αφηγούνται απλώς, αλλά προσπαθούν να εξηγηθούν κιόλας. Τον 14ο αιώνα, η νεαρή Οθωμανική Αυτοκρατορία βρισκόταν σε φάση ταχείας ανόδου. Ο Οσμάνου Α, ο ιδρυτής του κράτους, άρχισε να επεκτείνει τα σύνορα της μικρής του ηγεμονίας. Οι διάδοχοί του προσάρτησαν σταδιακά τα διάσπαρτα τουρκικά εμιράτα και κατέλαβαν γρήγορα τα αποδυναμωμένα κατακερματισμένα εδάφη της παρακμάζωσας Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Με κάθε νέα κατάκτηση στα χέρια των Οθωμανών έπεφταν χιλιάδες χριστιανοί υπήκοοι. Έλληνες, Σέρβοι, Βούλγαροι, Ρώσοι, Αρμένοι, Γεωργιανοί. Οι υποταγμένοι λαοί ήταν πάρα πολλοί. Πολλοί αιχμαλωτίζοντας στον πόλεμο. Την ίδια στιγμή οι ίδιοι οι Τούρκοι, όπως κάθε νομαδικός λαός, ήταν αριθμητικά λιγότεροι από τους νέους πληθυσμούς που διοικούσαν. Και τότε γεννήθηκε μια ιδέα ευφυής αλλά σκληρή. Γιατί να μην δημιουργηθεί ένας στρατός από τους ίδιους τους κατεκτημένους? Έτσι εμφανίστηκε το σώμα των γενιτσάρων. Μετά από κάθε επιδρομή, ορισμένοι αιχμάλωτοι επιλέγονταν για να υπηρετήσουν απευθείας τον Σουλτάνο. Παράλληλα, στις κατακτημένες χριστιανικές χώρες εφαρμόστηκε ένα σύστημα συστηματικής στρατολόγησης παιδιών, τα οποία αποσπώνταν βία από τις οικογένειές τους. Οι γενίτσαροι είχαν ιδιαίτερο καθεστώς, δεν ανήκαν στο κράτος, αλλά στον ίδιο το Σουλτάνο. Ήταν προσωπική του ιδιοκτησία. Μέχρι το 15ο αιώνα, το σύστημα επιλογής είχε πλέον παγιωθεί. Ανατακτά χρονικά διαστήματα ανακοινωνόταν επίσημα η στρατολόγηση γενιτσάρων σε όλες τις χριστιανικές περιοχές της Αυτοκρατορίας. Ανάλογα με τις ανάγκες, ζητούνταν από μερικές εκατοντάδες έως αρκετές χιλιάδες αγόρια. Γίνονταν δεκτοί αποκλειστικά χριστιανοί. Δεν έπαιρναν μοναχογιούς ούτε παιδιά από ορισμένες περιοχές. Προτιμούσαν αγράμματα παιδιά αγροτικών οικογενειών. Θεωρούνταν πιο εύκολα στη μεταμόρφωση. Τα παιδιά φυσικά δεν ήθελαν να αποχωριστούν τις οικογένειές τους ούτε να υπηρετήσουν τον Σουλτάνο. Πολλοί προσπαθούσαν να δραπετεύσουν. Οι περισσότεροι συλλαμβάνονταν. Οι νεοσύλλεκτοι μεταφέρονταν με πλοία στη Μικρά Ασία. Από εκείνη τη στιγμή η διαφυγή γινόταν πρακτικά αδύνατη. Φυσικά το σύστημα δεν λειτουργούσε χωρίς δωροδοκίες. Ενήλικοι γενίτσαροι επιδίωκαν να ενταχθούν στα κλιμάκια στρατολόγησης. Τα χρήματα που διακινούνταν ήταν πολλά. Όσοι ήθελαν να γλιτώσουν πλήρωναν. Υπήρχαν όμως και οι αντίστροφες περιπτώσεις. Ορισμένοι αγρότες σκέφτονταν πρακτικά ένα στόμα λιγότερο στο σπίτι και το παιδί ίσως φτιάξει τη ζωή του, ίσως και την καριέρα του. Έτσι σε κάποιες περιπτώσεις οι δωροδοκίες δίνονταν για να ενταχθεί το παιδί στη φρουρά του Σουλτάνου.
Συχνά μάλιστα επρόκειτο για μουσουλμανικές οικογένειες. Με αυτόν τον τρόπο παρακαμπτόταν ο θρησκευτικός περιορισμός. Οι πιθανότητες κοινωνικής ανόδου ήταν υπαρκτές. Τα πιο ικανά παιδιά επιλέγονταν για τις αυλικές σχολές, όπου εκπαιδεύονταν ως μελλοντικοί αξιωματούχοι και διοικητές. Πολλοί από αυτούς έκαναν εντυπωσιακές καριέρες στα ανώτατα κλιμάκια της αυτοκρατορίας. Οι υπόλοιποι ξεκινούσαν από τα βασικά, την τουρκική γλώσσα, τη στρατιωτική εκπαίδευση και τα θεμέλια της πίστης. Φυσικά όλοι οι μελλοντικοί γενίτσαροι ασπάζονταν το Ισλάμ. Στη συνέχεια άρχισε η πραγματική πολεμική εκπαίδευση, μια διαδικασία που διαρκούσε αρκετά χρόνια. Κάποιοι εντάσσονταν στην επίλεκτη φρουρά που προστάτευε το Σουλτάνο και το παλάτι του. Άλλοι κατέληγαν στο πυροβολικό ή στα οπλουργεία. Η κύρια μάζα των νεοσύλλεκτων εντασσότανε στις απλές γενιτσαρικές μονάδες. Οι πιο ακατάλληλοι στέλνονταν ως κοπηλάτες στα πολεμικά πλοία. Πέρα από την εκπαίδευση, οι νεαροί γενίτσαροι εκτελούσαν και δημόσια έργα. Έχτιζαν τζαμιά και πλοία, καλλιεργούσαν κήπους και παράλληλα γυμνάζονταν στρατιωτικά. Με αυτόν τον τρόπο, ο Σουλτάνος αποκτούσε έναν μικρό αλλά μόνιμο στρατό. Κάτι που για τα δεδομένα της εποχής έμοιαζε περισσότερο με ρωμαϊκή λεγεώνα. Το πλεονέκτημα ήταν τεράστιο. Την ίδια περίοδο, στην αγριεμένη Ευρώπη, δεν υπήρχε τίποτα παρόμοιο. Στο Μεσαίον πολεμούσαν υπότες και χθεσίνοι αγρότες, αργότερα μισθοφόροι και πολιτοφυλακές πόλεων. Μόνιμος επαγγελματικός στρατός και μάλιστα τέτοιου επίπεδου υπήρχε για πολύ καιρό μόνο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και δεν επρόκειτο απλώς για επαγγελματίες στρατιώτες. Ήταν φανατικοί, άνθρωποι που από την παιδική τους ηλικία δεν γνώριζαν τίποτα άλλο πέρα από την υπηρεσία στο Σουλτάνο. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, οι βασικές δυνάμεις των γενιτσάρων εγκαταστάθηκαν σε στρατώνες κοντά στις πύλες της πόλης. Σύμφωνα με την παράδοση, χτίστηκαν ακριβώς στα σημεία από όπου οι πρώτοι γενίτσαροι είχαν εισβάλει στην πρωτεύουσα. Η εσωτερική τους δομή ήταν εξαιρετικά ιδιόμορφη. Στην τουρκική παράδοση, ο αρχηγός όφιλε πρώτα απ' όλα να φροντίζει για τη διατροφή της ομάδας. Αυτή η παλιά λογική διατηρήθηκε ακόμη και στους τίτλους των αξιωματικών. Ο διοικητής μιας μονάδας ονομαζόταν τσορμπατζής, κυριολεκτικά μάγειρας της σούπας. Οι βοηθοί του λέγονταν αστζίδες, δηλαδή μάγειρες. Κάθε λόγος διέθετε το δικό του μεγάλο χάλκινο καζάνι. Φυσικά χρησιμοποιούνταν για μαγείρεμα, αλλά όχι μόνο. Το καζάνι λειτουργούσε και ως πολεμικό σύμβολο. Στις παρελάσεις και στη μάχη μεταφερόταν τελετουργικά μπροστά από τη μονάδα. Ανάλογα συμβολική ήταν και η εσωτερική διαίρεση του σώματος, για να τονιστεί ότι οι γενίτσαροι ήταν δούλοι του Σουλτάνου, προσωπική του ιδιοκτησία, χωρίζοντας σε ομάδες με ονομασίες που παρέπεμπαν σε υπηρετικούς ρόλους. Υπήρχαν οι σεγμπάνιδες, κοινοτρόφοι, οι Ιντοιατζίδες, γερακάριδες και οι μποσταντζίδες, δηλαδή οι κυπουροί. Ακριβώς οι λεγόμενοι κυπουροί αποτελούσαν τη σώματοφυλακή του Σουλτάνου και τον προστάτευαν προσωπικά. Ακούγεται σχεδόν κωμικό, αλλά για τον αντίπαλο που ερχόταν αντιμέτωπος με αυτούς τους μάγειρες και κυπουρούς, στο πεδίο της μάχης δεν υπήρχε τίποτα το αστείο. Για τα μέτρα της εποχής τους, η εκπαίδευση των γενιτσάρων ήταν εξαιρετική. Ο γενίτσαρος ήταν πρώτα απ' όλα πεζικάριος και στρατιώτης εφόδου. Όταν χρειαζόταν μπορούσε να λειτουργήσει και ως μηχανικός ή πυροβολητής. Για τον Οθωμανικό στρατό, που αρχικά στηριζόταν κυρίως στο ελαφρύ τουρκικό ιππικό, ένα αξιόμαχο πεζικό ήταν απολύτως κρίσιμο. Οι πρώτοι γενίτσαροι χρησιμοποιούσαν τόξα. Πολύ γρήγορα όμως το χαρακτηριστικό τους όπλο έγινε το πυροβόλο. Στα πεδία των μαχών κυριαρχούσαν τα μουσκέτα και, με μια έννοια, ο γενίτσαρος ήταν Τούρκος μουσκετοφόρος. Φυσικά χρησιμοποιούσαν και σπαθιά, σάμπρες και γιαταγάνια. Η χαρακτηριστική τους τακτική ήταν απλή και φωνική. Ένας στοχευμένος πυροβολισμός και αμέσως μετά έφοδος για μάχη σώμα με σώμα. Ξεχωριστή κατηγορία αποτελούσαν οι γενίτσαροι πεζοναύτες. Στις ναυτικές μονάδες επιλέγονταν μόνο οι πιο έμπειροι πολεμιστές.
Σε κάθε γαλέρα υπήρχε ομάδα γενιτσάρων στο πλήρωμα. Οι Ευρωπαίοι τους φοβούνταν και όχι μόνο για τις πολεμικές τους ικανότητες, αλλά και για τη μουσική τους. Πιστεύετε ότι οι γενίτσαροι ήταν από τους πρώτους που χρησιμοποίησαν οργανωμένα στρατιωτικά μουσικά σύνολα. Αποτελούνταν κυρίως από τύμπανα και πνευστά και στο πεδίο της μάχης παρήγαγαν έναν εκοφαντικό σχεδόν αφόρητο θόρυβο. Για έναν αντίπαλο που δεν είχε δει ή ακούσει ποτέ κάτι παρόμοιο, το σοκ ήταν τεράστιο. Σύμφωνα με θρύλους, κάποιοι έχαναν ακόμη και τα λογικά τους. Για το ηθικό των γενιτσάρων φρόντιζαν οι μάμιδες, παρόντες σε κάθε λόχο. Όσοι έπεφταν στη μάχη θεωρούνταν μάρτυρες της πίστης. Η πειθαρχία ήταν σκληρή. Οι παραβάτες αντιμετώπιζαν κάθε είδους τιμωρίες, μέχρι και τη θανατική ποινή. Αυτό ήταν το μαστίγιο. Το καρότο όμως ήταν εξίσου ισχυρό. Για τους ικανούς και γενναίους, το σώμα των γενιτσάρων άνοιγε πραγματικές προοπτικές κοινωνικής και ακόμη και πολιτικής ανόδου. Οι γενίτσαροι κοιτούσαν τους γύρω τους αφιψηλού. Ήταν καλοί στρατιώτες και η ζωή στους στρατώνες με τους δικούς της κανόνες έδαινε τους μαχητές μεταξύ τους. Ακόμη και το Ισλάμ των γενιτσάρων ήταν ξεχωριστό. Πολλοί ανήκαν στο σοφιστικό τάγμα των Μπεκτασίδων. Το τάγμα αυτό εμφανίστηκε στην περιοχή της σημερινής Αλβανίας και εξέφραζε μια ιδιότυπη συγκριτιστική πίστη με έντονα στοιχεία χριστιανισμού. Για παράδειγμα, οι Μπεκτασίδες έπιναν κρασί. Στη βαλκανική λαϊκή παράδοση θεωρούνταν ελεύθερα πνεύματα, άνθρωποι που δεν τηρούσαν αυστηρούς κανόνες. Με λίγα λόγια, οι γενίτσαροι ήταν ξένοι για όλους. Στις περιοχές όπου είχαν γεννηθεί, τους έβλεπαν ως εξισλαμισμένους αποστάτες. Τους απλούς Τούρκους, αντίθετα, οι γενίτσαροι τους περιφρονούσαν, θεωρώντας τους αγράμματους χωριάτες. Πρέπει να πούμε ότι περίπου έτσι αντιμετώπιζε και η αυλή του Σουλτάνου τους Ανατολίτες αγρότες της Ανατολίας. Το σώμα των γενιτσάρων δεν ήταν ένα τουρκικό φαινόμενο, ήταν ένα οθωμανικό δημιούργημα, μια τεχνητά διαμορφωμένη ελίτ μιας τεράστιας πολυεθνικής αυτοκρατορίας. Οι γενίτσαροι δεν αποτελούσαν ποτέ την πλειοψηφία του Οθωμανικού στρατού, όμως συμμετείχαν σε όλες τις μεγάλες εκστρατείες. Το 1453 ήταν οι πρώτοι που εισέβαλαν στην Κωνσταντινούπολη. Η άλωση αυτή έβαλε τέλος σε μια ιστορία 1000 ετών και αποτέλεσε ένα από τα γεγονότα που σφράγισαν το τέλος του Μεσαίωνα. Ακολούθησε η μεγάλη πολιορκία της Ρόδου που κατέληξε στην παράδοση του νησιού και την εκδίωξη των Ιωαννιτών Ιπποτών. Η νίκη στο Μοχάτς, όπου η Ουγγαρία συνετρίβει και μεγάλο μέρος της πέρασε στα χέρια των Οθωμανών. Και φυσικά η περίφημη πολιορκία της Βιέννης. Οι γενίτσαροι ήταν παντού, στο πεδίο της μάχης ήταν ισχυροί, στην ειρηνική ζωή όμως συχνά μετατρέπονταν σε πρόβλημα. Πολύ γρήγορα το σύστημα στρατολόγησης άρχισε να διαβρώνεται. Μετά το 1566, όταν επιτράπηκε στους γενίτσαρους να παντρεύονται και να αποκτούν δικό τους νοικοκυριό, οι γη τους άρχισαν να εισραίουν μαζικά στο σώμα. Σταδιακά αποτέλεσαν την πλειοψηφία των νεοσύλλεκτων. Το σώμα μετατράπηκε σχεδόν σε κληρονομικό θεσμό. Προς το τέλος του 16ου αιώνα έγινε δεκτό ακόμη και να υπηρετούν εθελοντές μουσουλμάνοι. Σε αντίθεση με τα χριστιανόπαιδα που είχαν αποσπαστεί βία από τις οικογένειές τους, αυτοί διέθεταν δεσμούς, γνωριμίες και οικονομικά συμφέροντα στην πολιτική ζωή. Τα ήθη των γενιτσάρων άρχισαν να αλλάζουν. Η πειθαρχία χαλάρωνε. Πολλοί άνοιγαν μαγαζιά και άλλες επιχειρήσεις. Σε καιρό ειρήνης, αντί να εκπαιδεύονται, εμπορεύονταν διάφορα αγαθά. Η διαφθορά έτρωγε το σώμα εκ των έσω. Η κατάταξη, η απαλλαγή από βαριές εργασίες, οι άδειες επαόριστον, οι προαγωγές, όλα μπορούσαν πλέον να αγοραστούν με δωροδοκία. Το κύρος των αξιωματικών κατέρεε. Ένας διοικητής που είχε αγοράσει τη θέση του και πλούτιζε ασύστολα δεν ενέπνεε κανένα σεβασμό. Ήδη μετά το θάνατο του Μωάμεθ του Πορθητή, οι γενίτσαροι έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην ανάδειξη νέου Σουλτάνου. Με το πέρασμα του χρόνου όμως, η Οθωμανική Αυτοκρατορία άρχισε να χάνει την ορμή της. Για μεγάλο διάστημα οι ήττες θεωρούνταν απλώς ατυχίες, προσωρινά εμπόδια στο δρόμο προς την παγκόσμια κυριαρχία.
Σταδιακά όμως οι νίκες έγιναν η εξαίρεση. Ο Μεσαίωνας έδωσε τη θέση του στη νεότερη εποχή. Η Ευρώπη εξελισσόταν. Οι ευρωπαϊκοί μονάρχες άρχισαν να δημιουργούν κανονικούς μόνιμους στρατούς, εξοπλισμένους με σύγχρονα πυροβόλα όπλα. Οι Σουλτάνοι απάντησαν αυξάνοντας τον αριθμό των γενιτσάρων. Δεν βοήθησε. Το πνεύμα και οι αξίες του σώματος είχαν αλλοιωθεί. Η πειθαρχία είχε καταρρεύσει. Έτσι οι γενίτσαροι έχαναν τα παλιά τους πλεονεκτήματα, χωρίς να αποκτήσουν κανένα από τα πλεονεκτήματα του ευρωπαϊκού πεζικού. Και όσο χειρότερα πήγαιναν τα πράγματα στον πόλεμο, τόσο πιο αυθάδεις και απαιτητικοί γίνονταν οι γενίτσαροι στις εσωτερικές υποθέσεις της αυτοκρατορίας. Απαιτούσαν τακτικά όλο και περισσότερες πληρωμές και προνόμια. Προσπαθούσαν να παίξουν πολιτικό ρόλο, να επηρεάσουν το διορισμό ανώτατων αξιωματούχων, ακόμη και τον ίδιο τον Σουλτάνο. Δεν ήταν πια στήριγμα της αυτοκρατορίας, ήταν πρόβλημα, ένα από τα πολλά. Για τις ελληνικές κοινότητες το παιδομάζωμα δεν ήταν ένας αφηρημένος θεσμός της αυτοκρατορίας, αλλά μια απολύτως χειροπιαστή απειλή. Δεν το μάθαιναν από διατάγματα, το έβλεπαν να φτάνει στο δρόμο του χωριού. Κρατικοί υπάλληλοι, συνοδευόμενοι από τοπικούς παράγοντες, κατέγραφαν σπίτια, παιδιά, οικογένειες. Δεν άρπαζαν στα τυφλά, διάλεγαν υγεία, σωματική διάπλαση, ηλικία. Και κάπως έτσι, μέσα σε λίγες ώρες, ένα παιδί έπαβε να ανήκει στην κοινότητά του και μετατρεπόταν σε περιουσία του κράτους. Για τους γονείς δεν υπήρχε η γλώσσα της κρατικής ανάγκης ή της αυτοκρατορικής λογικής. Υπήρχε μόνο η σιωπή που ακολουθούσε. Μια θέση άδεια στο σπίτι, ένα όνομα που δεν ξαναφωνάχτηκε ποτέ. Το παιδομάζωμα χαράχτηκε στη συλλογική μνήμη όχι ως ιστορικό μέτρο, αλλά ως εμπειρία απώλειας. Κάτι ανάμεσα σε φόρο αίματος και αργή εξαφάνιση. Ο φόβος δεν οδηγεί πάντα σε εξέγερση. Τις περισσότερες φορές γεννά προσαρμογή. Στις ελληνικές κοινότητες το παιδομάζωμα αντιμετωπίστηκε με τρόπους λιγότερο ηρωικούς και πολύ πιο ανθρώπινους. Οι οικογένειες έκρυβαν παιδιά, τα δήλωναν μικρότερα ή μεγαλύτερα από την πραγματική τους ηλικία, τα έστελναν προσωρινά σε μοναστήρια ή σε συγγενείς σε άλλες περιοχές. Άλλοι πλήρωναν, δωροδοκούσαν, διαπραγματεύονταν. Δεν επρόκειτο για αντίσταση με όπλα, αλλά για αντίσταση καθημερινή, σιωπηλή, αποσπασματική, συχνά ταπεινωτική. Και κάποιες φορές η προσαρμογή έπαιρνε πιο σκοτεινή μορφή, γονείς που αποδέχονταν το αναπόφευκτο και προσπαθούσαν τουλάχιστον να εξασφαλίσουν ότι το παιδί τους θα επιλέγει σωστά. Έτσι ο φόβος δεν διέλυσε απλώς τις κοινότητες, τις ανάγκασε να μάθουν να ζουν με το αδιανόητο. Κάποια από τα παιδιά που χάθηκαν από τις ελληνικές κοινότητες δεν εξαφανίστηκαν πραγματικά. Επέστρεψαν όχι ως πρόσωπα αλλά ως ρόλοι. Ο Έλληνας γενίτσαρος ήταν μια φιγούρα βαθιά αντιφατική. Μιλούσε τη γλώσσα της αυτοκρατορίας, υπηρετούσε το στρατό της, αλλά έφερε μέσα του μια μνήμη που δεν χωρούσε πια πουθενά. Για τους Οθωμανούς δεν ήταν ποτέ απολύτως δικός τους. Για τους χριστιανούς ποτέ ξανά ένας από αυτούς. Έτσι γεννήθηκε μια ύπαρξη ανάμεσα, χωρίς πατρίδα, χωρίς κοινότητα, με μόνη σταθερά την υπηρεσία. Δεν πρόκειται για ρομαντική διπλή ταυτότητα, πρόκειται για αποκοπή. Ο γενίτσαρος δεν ήταν γέφυρα μεταξύ κόσμων, ήταν το ζωντανό σημάδι ότι η αυτοκρατορία μπορούσε να παίρνει ανθρώπους και να τους επιστρέφει αγνώριστους. Στη συλλογική μνήμη των Ελλήνων, οι γενίτσαροι δεν έμειναν ως συγκεκριμένα πρόσωπα, αλλά ως μορφή. Στα δημοτικά τραγούδια, στις παραδόσεις και στη λαϊκή αφήγηση εμφανίζονταν συχνά χωρίς όνομα, ως δύναμη, ως απειλή, ως σκιά. Δεν είναι ήρωες και σπάνια διαθέτουν ατομική ιστορία. Είναι το πρόσωπο μιας εξουσίας που δεν εξηγείται και δεν διαπραγματεύεται. Ο γενίτσαρος του λαϊκού λόγου δεν χρειάζεται κίνητρα, υπάρχει για να υπενθυμίζει ότι η βία μπορεί να είναι οργανωμένη, νόμιμη και απρόσωπη. Γι' αυτό και δεν εξειδανικεύεται ποτέ, ακόμη και όταν η ιστορία γνωρίζει ότι πολλοί γενίτσαροι είχαν ελληνική καταγωγή, η μνήμη δεν το αποδέχεται. Το τραύμα δεν ενδιαφέρεται για αποχρώσεις, θυμάται μόνο το φόβο. Στις ελληνικές ιές, οι γενίτσαροι δεν ήταν απλώς περαστικοί στρατιώτες, ήταν παρόντες σε πόλεις, λιμάνια και εμπορικά κέντρα,
αποτελούσαν μόνιμο στοιχείο της εξουσίας. Φρούρες, τοπικά σώματα, ένοπλοι με ιδιαίτερα προνόμια, συχνά ανεξέλεγκτοι από την κεντρική διοίκηση. Για τον πληθυσμό, η Οθωμανική εξουσία δεν είχε πάντα το πρόσωπο ενός πασά ή διοικητή. Είχε τη μορφή του γενίτσαρου στο δρόμο. Αυτή η καθημερινή παρουσία μετέτρεπε το χώρο σε πεδίο επιτήρησης και φόβου. Οι γενίτσαροι δεν κυβερνούσαν μόνο με διαταγές, αλλά με το γεγονός ότι βρίσκονταν εκεί ένοπλοι, μόνιμοι και συχνά ισχυρότεροι από τις ίδιες τις τοπικές αρχές. Έτσι, μεγάλα τμήματα του ελληνικού χώρου δεν βίωναν απλώς κατοχή, αλλά μια μορφή στρατιωτικοποιημένης κοινότητας. Το 1821 δεν σηματοδότησε μόνο την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, αποκάλυψε ταυτόχρονα τη βαθιά σύψη του ίδιου του Οθωμανικού μηχανισμού. Οι γενίτσαροι, που για αιώνες υπήρξαν εργαλείο επιβολής, βρέθηκαν ξαφνικά αντιμέτωποι με έναν πόλεμο που δεν μπορούσαν πια να ελέγξουν. Σε πολλές περιοχές αντέδρασαν με ακραία βία, όχι ως πειθαρχημένος στρατός, αλλά ως αποσυντεθειμένη δύναμη που προσπαθούσε να διατηρήσει το φόβο εκεί όπου είχε χαθεί η νομιμοποίηση. Η εξέγερση ανέδειξε το προφανές. Το σώμα που υποτίθεται ότι εγγυόταν την τάξη είχε μετατραπεί σε παράγοντα χάους. Και ενώ η αυτοκρατορία πολεμούσε στα Βαλκάνια, στην καρδιά της Κωνσταντινούπολης ορίμαζε η απόφαση για το αδιανόητο. Η κατάρρευση των γενιτσάρων δεν ήταν συνέπεια της Επανάστασης, ήταν το παράλληλο της σύμπτωμα. Δύο ρογμές του ίδιου συστήματος που άνοιξαν σχεδόν ταυτόχρονα. Οι γενίτσαροι εξαφανίστηκαν ως σώμα, αλλά όχι ως ίχνος. Στο ελληνικό συλλογικό ασυνείδητο έμειναν όχι ως ιστορικό φαινόμενο, αλλά ως αρχέτυπο. Σύμβολο μιας εξουσίας που δεν χρειάζεται νομιμοποίηση, μόνο παρουσία. Ακόμη και μετά την Επανάσταση, η μνήμη τους δεν μετατράπηκε σε αφήγηση του παρελθόντος. Παρέμεινε προειδοποίηση. Η ιδέα ότι η βία μπορεί να οργανωθεί, να ντυθεί με κανονικότητα και να εγκατασταθεί στην καθημερινότητα χωρίς να χρειάζεται εξήγηση. Αυτή είναι η μακρά σκιά των γενιτσάρων. Όχι αυτό που έκαναν, αλλά αυτό που δίδαξαν άθελά τους. Ότι οι αυτοκρατορίες δεν καταραίουν μόνο όταν ιτηθούν απ' έξω, καταραίουν όταν συνηθίσουν το φόβο ως εργαλείο διακυβέρνησης. Από εδώ και πέρα αφήνουμε τον ελληνικό χώρο και επιστρέφουμε στη γενική πορεία της αυτοκρατορίας. Στα τέλη του 17ου αιώνα, τα Οθωμανικά στρατεύματα άρχισαν να γνωρίζουν ολοένα και συχνότερες ήττες από τις ευρωπαϊκές δυνάμεις. Και τον 18ο αιώνα έγινε πλέον φανερό. Ο Οθωμανικός στρατός είχε ξεπεραστεί ανεπανόρθωτα. Η τακτική των γενιτσάρων, οι πολεμικές τους δεξιότητες, η μουσική και τα καζάνια τους δεν εντυπωσίαζαν πια κανέναν. Ο Ρώσος πρίγκιπας Πατιόμκιν μετά από μια ακόμη νίκη έγραφε ότι ήταν πρακτικά αδύνατο να χάσεις από τους Τούρκους εφόσον διέθετε στρατό δυτικού τύπου. Οι γρεναδιέροι του Ρουμιάντσεφ και του Σουβόραβ διέλυαν τις Οθωμανικές δυνάμεις ανεξαρτήτως αριθμητικής αναλογίας. Οι ίδιοι οι Τούρκοι βέβαια ήταν και παραμένουν καλοί στρατιώτες. Άρα το πρόβλημα ήταν σαφές. Απαιτούνταν μεταρρυθμίσεις. Ακριβώς σε αυτές όμως οι γενίτσαροι αντιστέκονταν με κάθε τρόπο. Δεν ήθελαν να χάσουν τα προνόμια τους και τον ιδιαίτερο ρόλο τους στο κράτος. Η καμπή ήρθε στις αρχές του 19ου αιώνα. Ο Σουλτάνος Σελίμ ο Τρίτος επιχείρησε να μεταρρυθμίσει τον Οθωμανικό στρατό και να τον προσαρμόσει στα σύγχρονα ευρωπαϊκά πρότυπα. Σκόπευε μάλιστα σε ευρύτερες δημοσιονομικές και διοικητικές αλλαγές. Άρχισε να συγκροτεί ένα νέο στρατό εκπαιδευμένο από Ευρωπαίους με σύγχρονη οργάνωση και τακτική. Οι γενίτσαροι κατάλαβαν αμέσως τι σήμαινε αυτό για τους ίδιους. Ξεσηκώθηκαν, ανέτρεψαν το Σελίμ και ανέβασαν στο θρόνο έναν πιο βολικό σουλτάνο, τον Μουσταφά το Δέλτα. Ο Σελίμ δολοφονήθηκε. Λίγο αργότερα, ο ίδιος ο Μουσταφά εκθρονίστηκε από τον Μαχμούτ το Β. Και ο Μαχμούτ ήταν επίσης αποφασισμένος να προχωρήσει σε ριζικές μεταρρυθμίσεις. Τους γενίτσαρους μάλιστα τους μισούσε ανοιχτά και συνέχισε αμήλικτα την πορεία προς τη δημιουργία σύγχρονου στρατού.
Τον Ιούνιο του 1826 οι Γενίτσαροι βγήκαν στους δρόμους της Κωνσταντινούπολης, κρατώντας τα καζάνια των λόχων τους. Απέναντί τους στάθηκε ο νέος τακτικός στρατός. Τον τελευταίο τους πόλεμο οι Γενίτσαροι τον έδωσαν στην ίδια τους την πρωτεύουσα. Στους δρόμους χύθηκε αίμα. Οι στρατώνες των Γενιτσάρων κάηκαν από τα πυρά του πυροβολικού. Ο νικητής δεν έδειξε έλεος. Η ηγεσία του σώματος εκτελέστηκε. Ο Λευκός Πύργος της Θεσσαλονίκης, που σήμερα προσελκύει πλήθη τουριστών, τότε ονομαζότανε Πύργος του Αίματος. Εκεί αποκεφαλίστηκαν δεκάδες Γενίτσαροι. Φυσικά δεν εκτελέστηκαν όλοι. Όσοι θεωρήθηκαν ακόμη επαρκείς για υπηρεσία στα νέα στρατεύματα, εντάχθηκαν στο νέο στρατό. Άλλοι εξορίστηκαν ή φυλακίστηκαν. Το σώμα των Γενιτσάρων έπαψε να υπάρχει. Ξεκινώντας ως μια υποδειγματική πολεμική μηχανή, οι Γενίτσαροι μετατράπηκαν σταδιακά σε βαρύδι στο λαιμό του κράτους και κατέληξαν να θεωρούνται προδότες. Η μοίρα τους είναι, στην ουσία, η μοίρα της ίδιας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, σε μικρογραφία. Μια δύναμη που ξεκίνησε ως αδίστακτος κατακτητής. Υπέταξε τη δεύτερη Ρώμη και κράτησε για αιώνες μεγάλο μέρος της Ευρώπης σε φόβο. Αλλά δεν κατάφερε να προσαρμοστεί και να διατηρήσει τη λαμπρή της αυτοκρατορία. Ο χρόνος δεν λυπάται κανέναν. Μαζί σας ήταν η Ακρισία. Θέλω να σας ευχαριστήσω που στηρίζετε το κανάλι μου. Νέο βίντεο σύντομα κοντά σας. Να είστε καλά.